Πάμε στον Δημήτρη Λάμπα τώρα που σας λέγαμε και νωρίτερα. Έχει μερικά ενδιαφέροντα νεότερα στοιχεία. Οι παλαιοί και τακτικοί τηλεθεατές θα θυμούνται την υπόθεση, πώς την είπαμε, Ελαφώνησος. Έχουν μερικές υποθέσεις, ονόματα, χαρακτηριστικά ίσως και του περιεχομένου. Λοιπόν, για πες μας, Δημήτρη, τι συμβαίνει με αυτήν την ιστορία. Τι νεότερο μάθαμε. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Τον Ιανουάριο του 2011 είχαμε αποκαλύψει την αγορά από το διευθυντή του γραφείου του Νικήτα του Κακλαμάνη, το Σωτήρη τον Καρατζά, και τη γυναίκα του, μαζί με τους αδελφούς Τζουμάνη, ναι, το κάμπινγκ της Ελαφωνήσου. Η τιμή αγοράς ήταν περίπου 2 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Από τότε μέχρι σήμερα, λοιπόν, άνοιξαν οι λογαριασμοί, άρχισε να γίνεται ένας έλεγχος στα περιουσιακά στοιχεία του ζεύγους Καρατζά, όπως επίσης και του αδελφού της συζύγου του Καρατζά, του Βαγγέλη του Τριανταφύλλη, για να δούνε τι ακριβώς συμβαίνει. Ο έλεγχος, λοιπόν, έδειξε κάποιες σκιές, οι οποίες κάνουν λόγο για πολλές χιλιάδες ευρώ, εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ σε αγορές ακινήτων. Λοιπόν, φίλο και φτερό, τα περιουσιακά στοιχεία των Σωτήρη Καρατζά, διευθυντή του γραφείου του Νικήτα του Κακλαμάνη, της συζύγου του και του αδελφού της, οι οποίοι ακολουθούσαν τον κύριο Κακλαμάνη σε όλες τις δημόσιες θέσεις τις οποίες αυτός κατήχε. Από βουλευτής, ευρωβουλευτής στις Βρυξέλλες, δήμαρχος Αθηναίων, υπουργός υγείας μάλλον, δήμαρχος Αθηναίων και σήμερα βουλευτής. Τότε ο κύριος Καρατζάς απείλησε θεούς και δαίμονες με μηνύσεις με το ένα με το άλλο, λέγοντας ότι όλη αυτή η αποκάλυψη του θέματος έχει να κάνει με το πρόσωπο του κυρίου Κακλαμάνη, ότι θέλουμε να χτυπήσουμε τον κύριο Κακλαμάνη. Είχα κάνει τότε απολύτως σαφές και το ξεκαθαρίζω και τώρα. Δεν υπάρχει καμία ταύτιση του κυρίου Κακλαμάνη με τον κύριο Καρατζά. Τα ερωτήματα τα οποία προκύπτουν είναι τα εξής. Πως ένας συνταξιούχος εκπαιδευτικός το 2005 αγοράζει διαμέρισμα στο Κολονάκι στην Πατριάρχου Ιωακήμ. Το 2007 αγοράζει δεύτερο υπόγειο διαμέρισμα στην Πατριάρχου Ιωακήμ. Πως το 2008 η σύζυγός του με τον αδελφό της αγοράζουν το 50% του κάμπινγκ της Ελαφωνήσου έναντι 1 εκατομμυρίου ευρώ. Αντιθέτως, και για να ξεχωρίσουμε και να το καταστήσουμε απολύτως σαφές το όλο θέμα, ο κύριος Κακλαμάνης, αν και καθηγητής ιατρικής, αν και βουλευτής, ευρωβουλευτής, υπουργός και δήμαρχος, εξακολουθεί να μένει εκεί που έμενε, σε ένα διαμέρισμα στο Παγκράτη. Ας μην λοιπόν τα ταυτίζουν και ας μην τα συγχέουν αυτά τα δύο πράγματα. Πάρα πολύ σύντομα θα υπάρξουν νέα στοιχεία από το ΣΔΟΕ για τον έλεγχο, ο οποίος βρίσκεται σε εξέλιξη. Ωραία. Πολύ ωραία. Περιμένουμε τα νεότερα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, να είσαι καλά.